σήμερα θα παίξω με τη φίλη μου την Ήφη. Πες γεια, Ήφη. Γεια. Και ελάτε να ξεκινήσουμε να παίζουμε. Θα παίξουμε 90 Nights, να πούμε και μια αλήθεια. Και το Deer είναι Θα σκοτώσω χτυπημένο. για να βρούμε bunny food. Εγώ θα σκοτώσω τα κουνέλια. Και λέει ότι είναι το Deer πεθαμένο, κάτι τέτοιο λένε. Δεν ξέρω μάλλον είναι αλήθεια. Αλλά θα Ηλιάνα, σου εξερευνήσω. βρήκα και σε ένα bunny food. Όχι, ευχαριστώ. Εννοούσα, ναι, ευχαριστώ. Ωραία. Πάμε να κόψουμε κι άλλα ξύλα. Παιδιά, περιμένετε λίγο να μαζέψουμε πάρα πολλά ξύλα και θα δει... Πρώτα θα κόψουμε όλα τα ξύλα και μετά. Ωραία, ναι, περιμένετε εσείς λίγο εδώ. Ωραία, παιδιά, μαζέψαμε όλα τα ξύλα εδώ. Να. Και ελάτε να ξεκινήσουμε να βάζουμε. Ωραία, εγώ Η θα Φιγένεια βάλω θα κάποιο τώρα βάζει- και στο crafting bench. Ναι, η Φιγένεια θα βάζει crafting bench, εγώ στη φωτιά. Πάνε 24. Μην αναρωτιέστε πού πήγε το Bunnyfoot. Το έδωσα για good axe, γιατί δεν είχαμε και έπρεπε Εγώ και για κάποιος να έχει sack. good axe. Και η Ήφη για good sack. Και που λέτε, παιδιά, όμως, εγώ πιστεύω ότι αυτό το παιχνίδι, το Deer, λένε όλοι ότι είναι χτυπημένο. Δεν ξέρω όμως γιατί. Είναι σημαντικό να σώζεις τα παιδιά και να βάζεις beds. Ωραία. Παιδιά, περιμένετε, θα σας δείξω τώρα το Deer. Λέει ότι είναι χτυπημένο, αλλά πρέπει να του δώσουμε πρώτα bandage. Αλλά δεν έχω. Ωραία, θα πάρω 2 bandage και θα επιστρέψω, ok. Ωραία, παιδιά, χρειαζόσαστε 2 bandage, έχει φέρει η Φιγένεια. Σώστο, πόδι. Και εδώ, το κέρατό του. Και τώρα πρέπει να το ταΐσουμε. Θέλει αρκετό φαγητό. Ναι, θέλει πάρα πολύ φαΐ. Σκοτώστε όσο πιο πολύ φαΐ θέλετε. Ωραία. Και ο μάνα είναι, δεν το πειράζει το Deer. Να σας πω καλύτερα άμα. Νομίζω φτάνουν αυτά. Δεν φτάνουν. Καλά. Πάμε να τα δώσουμε και θα δούμε άμα φτάνουν ή αν όχι. Τέλος να φάει, πεινάει κι άλλο. Πόσο χοντρό είναι. Θέλει κι άλλο να φάει. Μάλλον θέλει κι άλλο φαΐ. Πάω να φάω κι εγώ όμως. Μήπως αν θέλει κανένα μούρο και κανένα καρότο. Σηκώθηκε. Του δώσε ένα μούρο και σηκώθηκε. Δεν θέλει λίγο κρέας. Τώρα τι θέλει. Το έφαγε. Α! Τρέχα! Σκότωσαν εσύ. Γιατί σπώναρε Αλφα Wolf, ρε. Το Deer το σπώναρε. Έλα να του δώσουμε αυτό το mob. Δώσ' του. Άστε, το έχω δώσει εγώ μάλλον. Εγώ το έδωσα εγώ. Α! Τι μας κυνηγάει. Λοιπόν, παιδιά, βλέπουμε την ιστοριούλα. Ωραία, παιδιά. Ορμάει. Παιδιά, υποτίθεται ότι αυτό εδώ έκανε και καλά το τέρας του. Έγινε εκείνος ο αρχηγός και το τέρας θύμωσε. Και τώρα είναι ο αρχηγός μας στο τέρας και θα μας βοηθάει. Ναι, τώρα το Deer θα Θες να πάμε στην πολεμάει καλύβα. στις,
Θες θα να πάμε, πολεμάει όταν έρχονται οι κάλτες για να μας επιτίθονται. να πάμε στην καλύβα του εκείνου του πουλού? Ναι, θα πάμε στην καλύβα τώρα για να δούμε, για να ανοίξουμε Ναι. το chest. Ωραία, Προς τα που είναι, προς τα δεν που είναι. θυμάμαι. Προς τα που είναι. Εκεί. Έλα, Ελένα. Από πού? Δεν ξέρω από πού είναι. Ούτε εγώ δεν μπορώ. Έλα, θα το εξερευνήσουμε, δεν πειράζει. Και δεν το δείχνει και στο χάρτη. Ένα λεπτό. Έλα, την βρήκα. Όντως. Ναι. Περίμενε. Σε ακολουθάω. Πού το? Ωραία. Πού το βρήκες, μωρέ, δεν το έχεις βρει? Α, να το. Πρέπει μας σε κυνηγούσε. Ωραία. Ράφι. Εγώ παίρνω αυτά. Εδώ. Τι πήρες εσύ από το chest? Ράιφλ. Ναι, το ξέρω, είναι άπεινα. Εγώ πήρα defense blue. Τι είναι αυτό? Αυτά τα κόκκινα. Α, κατάλαβα. Καλό είναι. Καλό είναι. Ναι. Ωραία. Για δει. Παιδιά, Κι εγώ έχω ένα τέτοιο. Έλα, για να εμποδίσει τους κόλπες. Μόνο πρώτα να φάω, γιατί πεινάω. μπάντε. Βλέπετε έτσι. Βρήκες κι άλλο μπάντατς, έχεις 2. Ναι, τώρα έχω 2. Πάλι καλά, γιατί τα δώσαμε στον Τζι και μπορεί να μας χρειαστούν. Ναι, αλλά και πάλι. Ναι, Ναι. και πάλι καλό είναι και αυτό. Βρήκα αυτό το βαρέλι, αλλά πεινάω. Όντως. Ναι, βαρέλι βρήκα, αλλά πεινάω πολύ. Πάρα πολύ. Έχουμε φάει στη φωτιά. Έχουμε φάει στη φωτιά. Στη φωτιά. Ναι, έχουμε 2 κρεατάκια και 1 μπριζόλα. Με κοροϊδεύεις τώρα. Δεν μπρο, γιατί κολλάει παντού ρε. Έκλα. Δεν έχω φτάσει και πεινάω. Και δεν μπορώ να παραμουρώ και θα πεθάνω. Είμαι starving. Εδώ! Στο παρατσάκ το πρόλαβα. Είδατε πόσο γρήγορη ήμουνα. Γιατί έχεις αφήσει εδώ δύο κόκκινα πραγματάκια? Αχ, ξέχασα να το βάλω στη φωτιά. Ναι! Είδατε από τη 12 μέρα. Ωραία, θες να πάμε τώρα να βρούμε τα παιδιά? Ωραία, παιδιά, ακούστε. Θα πάμε να βρούμε τώρα όλα τα παιδιά και θα σας δείξουμε που τα βρήκαμε, οκ? Επειδή το δώσαμε. Παιδιά, δείτε, μας βοηθάει το Deer. Τους σκοτώνει όλους. Και σε λίγο θα νικήσει. Όχι, ακόμα δεν τους σκότωσε όλους. Θέλει άλλο λίγο και τους σκότωσε όλους. Α, όχι, δεν τους σκότωσε όλους. Τους μένει άλλος ένας. Άλλος ένας. Ναι, μπράβο Deer. Ωραία, θα σώσουμε τώρα και τα άλλα παιδιά. Παιδιά, σώζουμε και το τελευταίο παιδί. Θα σας το δείξω μόλις τελειώσω. Παιδιά, έφτασα στο παιδί, το τελευταίο παιδάκι.
Δεν είχε καλό chest, δεν είχε ruby chest, αλλά δεν πειράζει. Και Τι ναι, chest έχει? χρυσό απλά. Έλα ρε φίλε. Αλλά, παιδιά, καταφέραμε να σώσουμε μόνο τα 3 παιδιά. Θα σώσουμε και το τελευταίο μετά. What the heck? Και που λέτε, ήταν πολύ δύσκολο το τελευταίο παιδιά, έχει 5 αρκούδες. Και τώρα θα πάω να σώσω λίγο την ύφη και θα έρθω ξανά. Παιδιά, φτάσαμε μέχρι 280 μέρες. Α, όχι 280, ύφη πώς ήταν? 212, ναι. Και Παιδιά, φτάσαμε μέχρι 212 μέρες και Και- μετά σκοτωθήκαμε από αρκούδες λύκους, διότι ναι, δεν είχαμε αλλά ζωή και πάλι. κανονικά θα πηγαίναμε μέχρι, θα περνούσαμε και το σκορ μας. Αλλά φτάσαμε μέχρι 212. Ήμασταν πολύ κοντά, 212, εμείς είμαστε το 280. Ναι, και παιδιά, σε ευχηθώ να είδατε το βίντεο και να περάσετε τέλεια. Και να πούμε ένα γεια στην... Να πούμε ένα γεια σε όλους τους εγγραφούμενους μου. Άντε, γεια σας. Γεια σας.